This is it. Κωνσταντίνο, σε έδωσα. Μόλις κατάλαβα ότι είμαι ο μεγάλος νικητής του παιχνιδιού, έτρεξα να αγκαλιάσω τους άνθρωπους που αγαπάω. Ήταν μια πολύ συγκινητική στιγμή για μένα και νομίζω ότι θυμάμαι για πολλά χρόνια. Η αλήθεια είναι ότι απογοητεύτηκα λίγο. Δώσαμε και οι δύο μεγάλο αγώνα να βρισκόμαστε εδώ και όπως και να το κάνουμε, ένας διαγωνισμός θα έχει ένα νικητή. Είναι ο Λάμπρος. Τα συγχαρητήριά μου από μένα. Το αξίζει, φιλαράκι, μπράβο και σου εύχομαι τα καλύτερα. Ακόμα δεν έχω συνειδητοποιήσει τι έχει συμβεί. Δεν έχω συνειδητοποιήσει καν ότι έχω κερδίσει το παιχνίδι. Μπορώ να πω ότι δεν έχω συνειδητοποιήσει καν ότι έχω πάρει συμμετοχή. Οπότε το συναίσθημα αυτή τη στιγμή είναι απερίγραπτο. Χαίρομαι πάρα πολύ για τον εαυτό μου. Πιστεύω ότι είναι μια δικαίωση για μένα. Ένα όνειρο που ήθελε ο καθένας να κατακτήσει. Θέλω να πιστεύω ότι άξια πήρα τον τίτλο του Masterchef. Κωνσταντίνο, το πρόβλημα που είχες ήταν τα χωνάκια, ήταν σε πολύ, πώς τα λες, υγρά. Μα για μένα τη σούπα ήταν εξωτερική. That one. Να δεις πως είναι να ξέρω στα αγγλικά. Είδες, it was so close. Τι να σου πω, μία τρίχα που δεν έχω. Μπράβο ρε παιδιά. Και εσύ πρέπει να είσαι περήφανος. So proud of yourself. This is the start, the beginning for both of you and for all of you. Yeah? To do this, it's tattooed on you for life. 2017, MasterChef. You were here in Greece and you did it. Yeah? Bravo.